Λοιπόν, εγώ να σας πω τώρα ότι κάναμε μια σύντομη έρευνα μέσω του χάρτη και με απομακρυσμένη έρευνα μέσω της ραδοσκοπίας, του εκρεμές δηλαδή, για να εντοπίσουμε το παιδί. Εμείς από την έρευνα που έχουμε κάνει εδώ και κάποιες μέρες που το κάνουμε εντατικά δηλαδή, δεν έχουμε διαπιστώσει ότι βρίσκεται στην Ελλάδα το παιδί αυτό. Μάλιστα. Εσείς οι πληροφορίες θέλετε λίγο να μας βοηθήσετε, να μήπως μπορέσουμε να βρούμε κάποια άκρη. Οι τελευταίες πληροφορίες που είχατε, πού εμφανίστηκε το παιδί αυτό? Δεν μπορώ να πω ότι εμφανίστηκε, γιατί με αυτό το medium που σας είχα πει που μιλούσα, τον Ελληνοαμερικάνο, μιλάμε εδώ και 2 χρόνια, ίσως και παραπάνω, από την ημέρα σχεδόν που εξαφανίστηκε το παιδί. Και κατά καιρούς μου έλεγε ότι ήταν στη Δανία, ότι πέρασε απέναντι Νορβηγία, ότι ήταν με αυτή την παρέα. Δεν ξέρω, θυμάστε που σας είχα πει κάποια άτομα που το είχαν πλησιάσει με το παιχνίδι, και ότι μετά απεγκλωβίστηκε από αυτά τα άτομα. Αλλά αυτά είναι τα λόγια του medium που μιλούσα. Δεν είναι ότι υπήρχαν στοιχεία. Ναι, στοιχεία έτσι. Όχι, ήταν κάτι μεταφυσικό. Μάλιστα. Δεν μπορώ αλλιώς να το εξηγήσω. Και ότι μετά πέρασε Αυστρία και έβλεπε, λέει, να κατηφορίζει, αλλά όπως σας είχα πει, μου έλεγε ότι είχε αυτά τα ψεύτικα στοιχεία από αυτά τα άτομα. Δηλαδή το διαβατήριο δεν είναι το αληθινό, ούτε η ταυτότητα, είναι με άλλα στοιχεία. Και ότι με έναν φίλο που έχει βρει και εργάζεται κατά καιρού σε κάποια, δηλαδή πώς βιοπορίζεται σαν σερβιτόρος, κατέβαινε σιγά σιγά την Ευρώπη με λεωφορεία ή με τρένα, όχι με αεροπλάνο. Όλα αυτά όμως σας τα έχει πει ο medium. Δεν είχατε κάποια από τις αρχές, κάποια ενημέρωση για κάτι τέτοιο? Τίποτε, κανένα στοιχείο που να δείχνει ότι το παιδί κάπου είναι και επιβιώνει. Μάλιστα. Εμείς στην Ελλάδα τουλάχιστον μπορέσαμε να κάνουμε αυτή την έρευνα. Δεν διαπιστώσαμε ότι βρίσκεται στην Ελλάδα. Δεν είδα κάτι τέτοιο. Δηλαδή όταν λέτε στην Ελλάδα εσείς η εμβέλεια δηλαδή πιάνει για όλη την χώρα? Κάναμε αναπεριοχή. Πει για Άρτα και όχι, αυτά. κάναμε αναπεριοχές. Ψάξαμε όλη την Ήπειρο, ψάξαμε Πελοπόννησο, αναπεριοχές. Μέσω του χάρτη πηγαίναμε και εντοπίζαμε αν υπάρχει σε κάποια περιοχή. Πιάναμε ένα νομό, δεν μπορούμε να το κάνουμε και πιο συγκεντρωτικά, γιατί πρέπει να ξέρουμε την περιοχή για να μπορούμε να το ψάξουμε. Ή τουλάχιστον να το εντοπίσουμε σε κάποιο νομό και εκεί να αρχίσουμε πιο αναλυτική έρευνα. Αλλά δυστυχώς δεν εντοπίσαμε κάτι τέτοιο. Τώρα, όσον αφορά για τις χώρες που πρωτοεμφανίστηκε, δηλαδή βασικά το παιδί εξαφανίστηκε στη Δανία, στο Όλμπουργκ που σας είχα πει, εκεί έγινε η εξαφάνιση. Μάλιστα. Εκεί θα μπορούσατε να δείτε αν συνεχίζει να είναι ή να είναι στο τριεθνές αυτό, Νορβηγία, Αυστρία, Δανία. Θα το δοκιμάσω χωρίς να μπορώ να σε εγγυηθώ τα αποτελέσματα, γιατί αυτά, όπως σας είπα και πριν, είναι ενδείξεις, δεν είναι δεδομένα. Δεν υπάρχει δυνατότητα δυστυχώς μετά από τόσο καιρό, μετά από τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα, να έχουμε δεδομένα στις έρευνες που κάνουμε. Οι έρευνες μας περιορίζονται μόνο στις ενδείξεις, αλλά δεν πήραμε καμία ένδειξη ότι βρίσκεται το παιδί στην Ελλάδα. Και αυτό μου κάνει εντύπωση, γιατί από τα τελευταία λεγόμενα, όπως σας είπε ο medium, ότι το είδε κάπου στην Πρέβεζα. Ναι, ότι κατεβαίνει κάτω και ότι αυτό που σας έλεγα, ότι θέλει να παρουσιαστεί όταν θα είναι έτοιμο, όταν θα είναι πετυχημένο, όταν θα έχει αποβάλει την τροπή. Αυτά που εμένα με έκαναν, ρε παιδί μου, να πιστεύω σε αυτόν τον άνθρωπο είναι ότι επειδή γνωρίζω το χαρακτήρα του παιδιού μου και όντως ξέρω ότι θα ήθελε να έρθει πετυχημένο, να μην έρθει, για να σου το πω έτσι απλά λαϊκά, με την ουρά στα σκέλια ότι απέτυχα. Και ίσως και εντάξει, θέλω να πιστεύω σαν μητέρα ότι το παιδί είναι καλά. Εγώ δεν αμφισβητώ το medium, ούτε αυτά που σας είπα. Εγώ σας λέω από τη δικιά μας μεριά. Δεν ξέρω, ο άνθρωπος αυτό μπορεί να έχει δει κάτι που εμείς δεν μπορούμε να το εντοπίσουμε, να το δούμε. Εγώ σας λέω ότι από τις πρόχειρες, μάλλον από τις τελευταίες έρευνες που κάναμε, έτσι σε ενδείξεις, δεν βρήκαμε το παιδί αυτό να έχει εμφανιστεί στην Ελλάδα το τελευταίο χρονικό διάστημα. Δυστυχώς έχει περάσει πολύ χρόνος και είναι πολύ περιορισμένες οι δυνατότητές μας το να εντοπίσουμε έστω με κάποιες δραστηριότητες. Είναι 3,5 χρόνια τώρα. Είναι πάρα πολύ διάστημα. Είναι μεγάλο διάστημα.
αν ήταν πιο κοντινό, ήταν πιο έτσι εύκολο το να... Ίσως να είχαμε πιο έντονες ενδείξεις. Αλλά αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι δεν έχουμε καθόλου ενδείξεις. Δεν είναι ότι πέρασα από κάπου και άφησε ένα στίγμα. Γιατί μέσω της ραδοσκοπίας, στην ουσία η ραδοσκοπία τι είναι? Είναι ένα μέσο της διαίσθησης που εκδηλώνεται μέσα από τον ανθρώπινο παράγοντα. Αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν είχαμε καμία ένδειξη. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι μπορεί το παιδί να βρίσκεται σε μια άλλη χώρα. Μπορεί σε μια άλλη χώρα, ναι. Θα το κοιτάξω όμως και αυτό. Θα δω τι μπορώ να κάνω, όσο μπορώ να το προσπαθήσω, χωρίς... Εσείς θα μπορούσατε να πείτε, εντάξει είναι λίγο, αλλά πρέπει να το αναφέρω, ότι μπορεί να είναι σε άλλη χώρα και να είναι εγκλωβισμένο. Υπάρχει και περίπτωση να ισχύει κάτι τέτοιο και να είναι το παιδί εγκλωβισμένο? Δεν το γνωρίζω αυτό. Εγώ δεν θέλω να σας λέω κάτι όταν δεν έχω προσωπική άποψη. Έτσι όπως τα ακούω και από αυτά που μου λέτε, ναι, είναι πιθανόν, αλλά χωρίς να μπορώ να το πιστοποιήσω εγώ. Ναι. Δεν το γνωρίζω. Τώρα βάσει αυτών των καινούριων στοιχείων που λέμε ότι από τη στιγμή που δεν ξέρω τώρα πόσο της εκατό αποκλείεται το να είναι στην Ελλάδα, εάν κοιτάξετε για εξωτερικό, αν θα μπορούσατε πάνω σε αυτό έτσι να δούμε αν το παιδί είναι εγκλωβισμένο? Θα το προσπαθήσω να το δω. Θα προσπαθήσω να κάνουμε κάποιες τεχνικές, μήπως μπορέσουμε να δούμε κάποια δραστηριότητα. Από τις έρευνες που κάναμε δεν προέκυψε ότι έχει έρθει, δηλαδή ούτε στην Πρέβεζα, ούτε στα Γιάννενα. Αν πείτε έτσι σαν ποσοστό με το της 100 πόσο δίνατε ότι δεν είναι εδώ πέρα, μπορείτε έτσι να πείτε? Από την έρευνα που κάναμε πιστεύω ότι είναι πάνω από 80% οι πιθανότητες το να μην είναι στην Ελλάδα αυτή τη χρονική περίοδο. Μιλάω για αυτή τη χρονική περίοδο. Τη χρονική περίοδο που κάναμε εμείς την έρευνα. Καλά, λογικά εντάξει, και πιο πριν δεν μπορεί να ήταν και να ξανάφυγε. Ναι, το θεωρώ αδύνατον και εγώ να έρθει. Το πιθανό είναι αν ήταν εδώ πέρα να έχει έρθει τον τελευταίο καιρό, όχι να ήταν... Από τα στοιχεία όμως, από τα στοιχεία που μας έχετε δώσει όμως, τα αναφορικά στοιχεία που είχαμε και τη συζήτηση στις προάλλες, το θεωρώ δύσκολο να έχει έρθει στην Ελλάδα που πήρε την απόφαση να φύγει. Τώρα είτε δεν με ξέρω. δική του θέληση είτε και με θέληση άλλων. Αυτό δεν το γνωρίζω. Πιθανόν να είναι με τη δικιά του θέληση. Όμως για να φύγει από εσάς χωρίς να αφήσει στοιχεία, χωρίς να σας ενημερώσει για κάτι, πιθανόν είναι με δικιά του θέληση. Τώρα το πώς εξελίχθηκε εκεί που πήγε και τι... Μα είχε βγάλει εισιτήριο επιστροφής και εκεί θεωρούμε ότι κάτι συνέβη.